Τώρα, στην τρίτη μας συζήτηση, καλησπέριζω τον γραμματέα του κινήματος αλλαγής, τον κύριο Μανώλη Χριστοδουλάκη. Καλησπέρα, κύριε Χριστοδουλάκη. Καλησπέρα, κύριε Μελιγκόνη. Από ό,τι έχω καταλάβει από διαβάζοντας τις ανακοινώσεις του κόμματός σας σε σχέση με τις σημερινές ανακοινώσεις εξαγγελίες του Κυριάκου Μητσοτάκη για γεωτρήσεις φυσικού αερίου, νομίζω ταιριάζει η φράση του Αλέφα του «Καλώς τα παιδιά». Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Μελιγκόνη, με την έννοια ότι... Αυτό που υπενθυμίσαμε απλά είναι ότι πρώτα απ' όλα ο Πρωθυπουργός ξεπάγωσε ακριβώς την αξιοποίηση των κοιτασμάτων υδροανθράκων στη χώρα που είχε παγώσει η δική του κυβέρνηση. Mm-hmm. Και υπενθυμίσαμε επίσης ότι αυτή η αξιοποίηση αποτελούσε καθαρά μια στρατηγική επιλογή του ΠΑΣΟΚ προηγουμένως της τελευταίας δεκαετίας. Αυτή η στρατηγική επιλογή κορυφώθηκε το 2014 με την επικύρωση των σχετικών συμβάσεων από τη Βουλή και δυστυχώς τα επόμενα χρόνια με διακυβέρνηση και του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και τη Νέα Δημοκρατία δεν υπήρξε καμία απολύτως πρόοδος. Όμως οφείλουμε να επισημαίνουμε και το εξής. Οφείλουμε να επισημαίνουμε ότι τα αποτελέσματα από την αξιοποίηση των ερευνών που αφορούν τα κοιτάσματα των υδρογονανθράκων θα τα δούμε σε βάθος χρόνου. Ναι. Το λέω αυτό γιατί δεν μπορεί η σημερινή ανακοίνωση να κρύψει ή να υπερκεράσει ή να υποβαθμίσει ίσως τα προβλήματα που σήμερα έχει η πραγματική οικονομία και η ελληνική κοινωνία. Άκουσα λοιπόν να λέει ο κ. Κερίδης ότι η αντιπολίτευση διαρκώς καταστροφολογεί και μια σειρά από κριτική που έκανε όντας κυβέρνηση σε αυτούς που προσπαθούν να λύσουν προβλήματα, να καλύψουν κενά και να διαχειριστούν την κυβερνητική ανεπάρκεια όπως είμαστε εμείς. Εγώ θέλω να πω συγκεκριμένα πράγματα. Η πρώτη κριτική που ασκείται στην κυβέρνηση έχει να κάνει με τον δημοσιονομικό χώρο. Πρώτον, η κυβέρνηση πενεύεται ότι ξόδεψε 45 δισεκατομμύρια μέσα στην πανδημία, ναι, το τέταρτο μεγαλύτερο δημοσιονομικό άνοιγμα παγκοσμίως. Το ότι το έκανε οριζόντια και μη στοχευμένα οδήγησε σε πολύ μεγάλη ύφεση σχέση με όλη την υπόλοιπη Ευρώπη και στο να μας λείπουν σήμερα κρίσιμοι πόροι από τα μέτρα στήριξης που έπρεπε να πάρουμε για τους ασθενέστερους. Μισό λεπτό τώρα. Δεύτερον, για να κάνω τον προβοκάτορα. Όταν έδινε οριζόντια τις επιστρεπτές και όλα τα υπόλοιπα, λέγαμε όλοι, βάζω και εμένα μέσα, γιατί τόσοι κόφτες στις επιστρεπτές κόβονται από το δεύτερο κύμα, αυτός που πήρε την επιστρεπτέα 1 κόβεται από την επιστρεπτέα 2 και μετά θα πάρει την επιστρεπτέα 3 και θα έρθει κύμα λουκέτων κτλ. Τώρα λέμε όλοι μαζί ότι ένα κομμάτι από αυτές τις επιστρεπτές ήταν οριζόντιο και έγινε καταθέσεις. Κύριε Μελιγκόνη, εμείς στις 15 Μαΐου, ναι, 2020 και θυμάμαι ακριβώς και την ημέρα, mm-hmm, καταθέσαμε το πρόγραμμά μας για όρθια κοινωνία και ζωντανή οικονομία, αυτός ήταν και ο τίτλος που του είχαμε δώσει τότε, που είχε μια πολύ συγκεκριμένη κοστολόγηση συγκεκριμένων μέτρων ρεαλιστικών τεκμηρωμένων που αφορούσαν συγκεκριμένες κοινωνικές και επαγγελματικές ομάδες που θίγονταν, ναι, με τον τρόπο που εμείς θεωρούσαμε ότι συγκεκριμένος δημοσιονομικός χώρος μπορούσε να αξιοποιηθεί αποτελεσματικά. Δεν έγινε αυτό και απλά μοιράζαμε λεφτά παντού. Και πολλές φορές και το είδαμε δυστυχώς, αυτά έγιναν απλώς καταθέσεις, mm-hmm, που αποδεικνύει στην πράξη ότι δεν αξιοποιήθηκαν με τον τρόπο που θα έπρεπε στην πραγματική οικονομία, σε αναπτυξιακή τροχιά και στη στήριξη των ασθενέστερων. Το δεύτερο λοιπόν σημείο που κάνουμε κριτική σήμερα και επαναφέρω και την προηγούμενη συζήτηση έχει να κάνει με πολιτικές προτεραιότητες. Mm-hmm. Το είπατε και εσείς πολύ σωστά. Μείωση της φορολογίας της γονικής παροχής για περιουσίες άνω των 800.000 ευρώ, αφορά τους λίγους. Κατάργηση του συμπληρωματικού έμφυα για ακίνητη περιουσία από 250.000 ευρώ αφορά τους πολύ λίγους. Και τρίτον, ότι όπως ο Ντράγκη προχώρησε σε έκτακτη φορολογική εισφορά των ηλεκτροπαραγωγών στο 10%, θα μπορούσε να εξασφαλίσει επίσης δημοσιονομικό χώρο από εκεί, από το να αφήνει σταθερό και το ΦΠΑ και τον ειδικό φόρο κατανάλωση στα καύσιμα επί των αυξημένων τιμών, που έχει δώσει πάνω από ένα δις στα δημόσια ταμεία βάσει του Γραφείου Προϋπολογισμού της Βουλής, που έχει προκύψει από τα λαϊκά εισοδήματα, από αυτούς που έτσι και αλλιώς πληρώνουν την ενεργειακή κρίση. Αντί να δει τώρα, όχι σε ένα μήνα που θα είναι πάρα πολύ αργά και δεν έπρεπε να το έχει κάνει ήδη πάρα πολλές εβδομάδες, ναι, την ενίσχυση του διαθέσιμου εισοδήματος των πολιτών μέσω της αύξησης του κατώτατου μισθού, τη μείωση του ΦΠΑ στα βασικά αγαθά και στα τρόφιμα και του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα, το πλαφόν στους λογαριασμούς της ΔΕΗ, που από ό,τι φαίνεται το απέρριψε ουσιαστικά ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, μια μορφή στήριξης όπως το ΕΚΑΣ που κατήργησε δυστυχώς ο ΣΥΡΙΖΑ για τη στήριξη των χαμηλών συνταξιούχων και μια σειρά από πολύ συγκεκριμένες προτάσεις που κάνει το κίνημα αλλαγής σε μια στρατηγική. Εμείς δεν λέμε σε όλα όχι. Λέμε ναι σε αυτά που θεωρούμε ότι κάνουν καλό στους Έλληνες πολίτες και όχι με αντιπροτάσεις συγκεκριμένες και κοστολογημένες εκεί που εντοπίζουμε σημεία αδυναμίας, ανεπάρκειας ή και προβληματικών προτεραιοτήτων.
Επειδή λοιπόν ενδιαφέρεται με το 8,9% του πληθωρισμού και με δυσμενή στοιχεία για το μέλλον της ελληνικής οικονομίας ότι αυτή η κρίση θα διατηρηθεί, επειδή έγιναν λανθασμένες επιλογές στην ενεργειακή μετάβαση με το γεγονός ότι εξαρτώμαστε σήμερα από το, απόλυτα από το εισαγόμενο φυσικό αέριο και άρα είμαστε ευάλωτοι σε όλους τους γεωπολιτικούς, στις γεωπολιτικές μεταβολές που υπάρχουν σήμερα στον πλανήτη, πρέπει αυτά τα μέτρα στήριξης να πάρθουν άμεσα για να μπορέσουν να στηριχθούν αυτοί που το έχουν περισσότερο ανάγκη. Δυστυχώς κάθε μέρα που περνάει δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερα ζητήματα. Απ' την άλλη πλευρά, επειδή άκουσα και εγώ τον κύριο Κερίδη να λέει ότι τα κόμματα της αντιπολίτευσης κοροϊδεύουν και ότι δεν υπάρχει απόλυτη λύση για όλα, δεν το λέω για να το απαντήσετε, γιατί δεν είναι παρόν στη σύνδεση για να υπερασπιστεί τα επιχείρηματά του. Ωστόσο, βλέπουμε στην Ολλανδία 12% πληθωρισμό, στη Γαλλία να έρχονται πάλι τα πάνω κάτω, και η Λεπέν να κόντεψε να φτάσει σχεδόν να παίξει στα ίσα το Μακρόν, παίζοντας το θέμα της ακρίβειας και της καθημερινότητας. Δεν είναι ελληνικό φαινόμενο, θέλω να πω. Όλα μπορεί να τα κάνει πια μια κυβέρνηση. Προφανώς και τα θέματα της ενεργειακής κρίσης δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Ναι. Έχει δυσχερανθεί η διαχείρισή της από τις προβληματικές επιλογές που έγιναν στην ενεργειακή μετάβαση, όπως ανέφερα και πριν. Mm-hmm. Αλλά είναι εγχώριο φαινόμενο η ανεπαρκής αντιμετώπιση των προβλημάτων με στόχευση σε αυτούς που το έχουν περισσότερο ανάγκη, ακριβώς για τους λόγους που σας εξήγησα πριν. Ποια είναι η διαφορά, κύριε Μελγόνη? Ότι εμείς ξεκινάμε πρώτα λέγοντας πού ξοδεύτηκαν λάθος τα λεφτά και από πού θα μπορούσαμε να είχαμε βρει το δημοσιονομικό χώρο για τα μέτρα. Mm-hmm. Και μετά λέμε ότι αυτά τα λεφτά θα έπρεπε να είχαν αξιοποιηθεί σε 1, 2, 3, 4 πολύ συγκεκριμένα πράγματα, όπως αυτά που σας ανέφερα πριν. Το λέω αυτό γιατί βολεύει πάρα πολύ την κυβέρνηση να ισοπεδώνει η ίδια τη λογική και την αντίληψή της αντιπολίτευσης, επειδή κάποιοι μπορεί να λαϊκίζουν ή να καταστροφολογούν. Αλλά δυστυχώς για την κυβέρνηση υπάρχουν και αυτοί που ξέρουν να στέκονται στο ύψος των περιστάσεων. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η ανεπάρκεια διαχείριση τη κρίση που επικάθεται σε μια δεκαετή κρίση, που η χώρα μας επιβαρύνεται από το 2% αύξηση του επιτοκίου του δεκαετού ομολόγου και άρα δυσκολία στο να έχει ρευστότητα στην πραγματική της οικονομία, mm-hmm. που έχει πάρα πολύ υψηλό έλλειμμα που δεν διαχειρίστηκε, που έχει το μεγαλύτερο στην Ευρώπη ποσοστό δημόσιου χρέους επί του ΑΕΠ της, άρα πολύ προβληματικά στοιχεία σε σχέση με όλη την υπόλοιπη Ευρώπη, για να μην συγκρίνουμε ανώμια στοιχεία. Δυστυχώς, αυτή η ανεπάρκεια διαχείριση μπορεί να οδηγήσει σε περαιτέρω κρίση που αφορά την κοινωνική συνοχή. Ελπίζω λοιπόν το οικονομικό πρόβλημα που υπάρχει, οι κοινωνικές του προτάσεις που δυστυχώς είναι ήδη εμφανείς, mm-hmm. και δεν είμαι πολύ αισιόδοξος για τη συνέχεια, να μην οδηγήσουν σε μια αποσταθεροποίηση εκ νέου του θεσμικού πολιτικού συστήματος της χώρας. Και εκεί την ευθύνη θα την έχει ολόκληρη η κυβέρνηση. Το λέω αυτό για να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, επειδή έχουμε μπροστά μας από ό,τι φαίνεται μια σειρά από διαδικασίες και πιθανώς και πολύ σύντομα εξελίξεις, και κάποιοι μπορεί να επιχειρήσουν να παίξουν με τους θεσμούς χάρη εκλογικών συσχετισμών. Να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί η Γαλλία στέλνει τα μηνύματα, mm-hmm. ότι υπάρχει αμφισβήτηση της φιλελεύθερης δυτικής αστικής δημοκρατίας. Πρέπει να το θωρακίσουμε και ο αγώνας για αυτά τα ζητήματα είναι καθημερινός και πρέπει να μας περιλαμβάνει όλους. Να σταθούν λοιπόν όλοι στο ύψος των περιστάσεων, να μην κλείνουν το μάτι στους λίγους και τους εκλεκτούς, mm-hmm. και να δουν τι πραγματικά προβλήματα έχει η κοινωνία και πώς μπορούν να προχωρήσουν σε λύσεις. Αν δεν τις βρίσκουν, ας ακούσουν αυτά που προτείνουμε εμείς. Κύριε Χρυστοδουλάκη, σας ευχαριστώ θερμά για τη συζήτηση και τον χρόνο. Να είστε καλά, καλό βράδυ.